Έχω πράσινο φανάρι, ξεκινάω, βάζω μπρος. Πίσω πια δεν με κρατάει ο τυφλός εγωισμός. Και αν ρίχνω και στο πλάι στους καθρέφτες μια ματιά, είναι γιατί δεν ξεχνάω όσα έγιναν παλιά. Δυνατά το GPS που μου φωνάζει από εδώ, μα το ξέρω πως πλανιέμαι δίχως να έχω προορισμό. Κοίτω μπροστά, πατάω γκάζι, η ανηφόρα δεν με πειράζει. Κοίτω μπροστά και με τυφλώνει ο ήλιος που μες στον ορίζοντα ματώνει. Κουζίνα Λεωνίδα. Πρωί. Σοβαρά, αγάπη μου. Πήρες αριστείο. Κέρδισες ένα διαγωνισμό μαθηματικών και θα είσαι και σημεοφόρος στην παρέλαση. Εντάξει, Στέλλα, αρκετά, κόψε την πλάκα. Α, έχουμε φυστικό βούτυρο. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω. Όχι, δεν σου αρέσει. Μα δεν έχω δοκιμάσει ποτέ. Έχεις δοκιμάσει, απλά δεν το θυμάσαι. Δεν σου άρεσε. Τότε γιατί το έχουμε στο σπίτι? Είναι για τη Στέλλα, εσύ το συχαίνεσαι. Ώρα να φύγουμε. Στέλλα, είσαι έτοιμη? Λεωνίδα μου, θα είσαι εντάξει, έτσι? Έρχομαι αμέσως. Αν προκύψει κάτι, πάρε με τηλέφωνο. Ναι, δώσε μου ένα φυλάκι. Βιαζόμαστε πολύ, πάμε γρήγορα. Στέλλα μου, πολύ ελαφριά μου φαίνεται η τσάντα σου. Τα έχω όλα εδώ μέσα, στο μυαλουδάκι μου. Γεια σου, Λεωνίδα. Μπλιάχ! Δωμάτιο Νίκης. Πρωί. Έλα, μωρό μου, τι έγινε? Φτάσατε καλά? Είχε κίνηση? Πώς περνάτε? Τρώτε καλά? Δεν πιστεύω να κρυώνετε. Τι καιρό κάνει εκεί? Όπα, ένα-ένα. Με συγχωρείς, Χρυσό μου. Έπαιρνα στο σταθερό στο σπίτι, αλλά δεν απαντούσε κανείς. Ναι, επειδή δεν το συνέδεσα. Θα είμαι στα Γιάννηνα μόνο για λίγες μέρες, οπότε δεν αξίζει. Ό,τι θέλεις στο κινητό θα με παίρνεις. Εντάξει. Τι ήταν αυτό? Κρύωσες? Όχι, τηλεόραση ήταν. Αντίδεσαι καλά, κάνει κρύο εκεί πάνω. Ναι, θεία. Όλα καλά? Ναι, εδώ με τον Ιάσονα είμαι, μια χαρά είμαστε. Οκ. Πρέπει να κλείσω τώρα γιατί... Γεια! Αχ, η καημένη. Μπέρδεψε τον Βαγγέλη και τον είπε η Ιάσονα. Ακόμη τον σκέφτεται συνέχεια. Σαλόνι Λεωνίδα. Μέρα. Άννα μου, τι έχει γίνει με σένα όλα αυτά τα χρόνια? Το βιβλίο σου, κατάφερες να το εκδώσεις? Ναι, βασικά, έχω εκδώσει 4 βιβλία. Αλήθεια! Μωρό μου, είμαι τόσο περήφανος για εσένα. Το ήξερα ότι θα τα κατάφερνες. Σε ευχαριστώ. Σημαίνει πολλά για μένα που το λες αυτό. Θέλω να τα διαβάσω. Είμαι σίγουρος ότι θα τα έχω διαβάσει άπειρες φορές, βέβαια. Ναι, Αλλά τώρα μου δίνεται η ευκαιρία να τα ξαναζήσω πάλι από την αρχή. Ξέρεις αυτό που λένε, ότι όταν σου αρέσει τόσο πολύ ένα βιβλίο, θες να το ξεχάσεις και να το διαβάσεις ξανά σαν να ήταν η πρώτη φορά. Αυτό μου συμβαίνει τώρα. Δεν έχω μαζί μου αντίτυπα, αλλά θα σου φέρω κάποια στιγμή. Σίγουρα θα έχω εδώ στο σπίτι. Κάτσε να δω στη βιβλιοθήκη. Όχι, δεν έχεις. Μα είναι δυνατόν? Αν δεν έχω τα δικά σου βιβλία, ποιο θα έχω? Ναι, γιατί στα είχα πάρει για να σου γράψω ειδικές αφιερώσεις και τέτοια πραγματάκια. Είναι στο σπίτι μου, θα στα φέρω άλλη φορά. Καλά. Ανυπομονώ. Σε ευχαριστώ που με φροντίζεις. Σίγα, εννοείται. Είσαι τόσο όμορφη. Δεν χορταίνω να σε κοιτάζω. Δεν έχω πλύνει τα δόντια μου. Η ανάσα μου βρωμάει. Δεν πειράζει. Ξέρεις τι θυμήθηκα, έχουμε πολλά άπλυτα πιάτα. Δεν είναι καθόλου σωστό. Η καθαριότητα είναι η μισή αρχοντιά. Πάω να τα πλύνω. Κουζίνα Λεωνίδα. Μέρα. Άσε, ζωή μου, θα τα κάνω εγώ.
Όχι, δεν πειράζει. Μου αρέσει πολύ να πλένω, να σφουγγαρίζω, να ξεσκονίζω, να σκουπίζω, να απλώνω ρούχα, γενικά τα πάντα. Εσύ κάτσε εδώ στο τραπέζι και πάρε τα φάρμακά σου. Είναι η ώρα σου. Μωρό μου, βαρέθηκα μέσα στο σπίτι. Δεν πάμε καμιά βολτίτσα. Είναι μια χαρά σήμερα. Ούτε που να το ξαναπείς. Θα κάτσεις μέσα να ξεκουραστείς. Σε παρακαλώ. Πάμε έξω οι δυο μας. Να περπατήσουμε, να κάτσουμε κάπου, να πιούμε κάτι. Αποκλείεται, είσαι ακόμη άρρωστος. Και εξάλλου δεν γίνεται να μας δούνε μαζί. Τώρα είμαι διάσημη και δεν θέλω να μιλάνε για εμάς. Γιατί? Ντρέπεσαι για μένα? Όχι βέβαια, αλλά δεν μ' αρέσει να δίνω δικαιώματα για να με κουτσομπολεύουν. Άντε, πιες τα χάπια σου. Πες μου κι άλλα νέα. Η μαμά σου τι κάνει? Καλά είναι, μια χαρά. Το σπίτι σας, οι ντομάτες σας? Έχω φέρει, ήμουν στο χωριό τις προάλλες, θα σου βάλω στη σαλάτα. Ο Μπούμπης? Ζει ακόμα, έτσι? Ναι, καλά κρατεί ο γλυκούλης μας. Αυτός ο συμμαθητής σου, ο Μάνος? Όλα καλά? Ναι. Ήτανε να έρθει να ζήσει στην Αθήνα ο Μάνος. Ναι. Πολύ καλό παιδί. Ήταν πάνω, μιλήσατε? Όχι, δεν μιλάμε πια. Γιατί? Έγινε κάτι? Απλώς χαθήκαμε. Κρίμα. Δωμάτιο ακακίας. Μέρα. Να πάρει. Ποιο είναι το πι? Χαζοκινητό. Γραφείο Μίλτου. Μέρα. Μίλτο! Το ήξερα πως δεν θα αργούσες να επικοινωνήσεις μαζί μου. Ποιος είναι? Στράτος Γιακουμής, διευθυντής του περιοδικού Περλέ. Από το Περλέ? Νομίζω πως εμείς οι δύο έχουμε πολλά πράγματα να πούμε. Κοιτάξτε, δεν γνωρίζω τίποτα για την υποτιθέμενη σχέση του Ασημάκη με τη Βελέτη. Ούτε ο Ασημάκης μου έχει πει... Όχι. Ξέχνα τον, Λεωνίδα. Θέλω να μιλήσουμε για σένα. Σχετικά με τι? Πολλά πράγματα. Τις ικανότητές σου, το μέλλον σου. Με έχεις απασχολήσει πάρα πολύ, ξέρεις. Έχω μάθει πράγματα για σένα που με εντυπωσίασαν πολύ. Εσύ πήρες τηλέφωνο την αδελφή μου, έτσι και την ξαναενοχλήσεις, σου ορκίζομαι θα σε... Δεν έχω ιδέα για ποιο πράγμα μιλάς. Εγώ απλώς θέλω να μιλήσουμε. Πότε μπορείς να περάσεις από το γραφείο μου? Δεν γίνεται, είμαι πάρα πολύ απασχολημένος. Με το να κάνεις τη δουλειά του Ασημάκη. Δουλεύεις τόσο σκληρά. Μα όταν γίνει καλά και γυρίσει πίσω, τι αναγνωρίσεις θα πάρεις? Αρκετά δεν ήσουν στη σκιά του? Δεν ξέρεις τι λες. Ίσως. Παρεπιπτόντως, μου άρεσε πάρα πολύ το άρθρο σου για τα παιδικά χωριά. Μέσα σε ένα πλήθος ρηχών, πικρόχολων και κουτσομπολίστικων άρθρων, επιτέλους κάποιος έγραψε κάτι ουσιώδες που συγκινεί. Συγχαρητήρια, Μίλτο. Δεν μου αρέσει το παιχνίδι σου. Μην είσαι καχύποπτος. Σκοπός μου είναι το καλό και των δυο μας. Αν αλλάξεις γνώμη, σε περιμένω από το γραφείο μου να μιλήσουμε. Όποτε θες. Δωμάτιο ακακίας. Μέρα. Μα πόσες κρέμες έχει αυτό το κορίτσι? Βαγγέλη μου, μπορείς σε παρακαλώ πολύ να μου δώσεις το καινούριο νούμερο του Ιάσονα. Θέλω να του μιλήσω. Αφού είσαι άρρωστη, βρε Μάγδα. Και τι με αυτό?
Θέλεις να επιβαρύνεις τον εαυτό σου και με ακτινοβολίες και ραδιενέργεια. Ξέρεις πόσο επικίνδυνα είναι τα κινητά? Προκαλούν καρκίνο. Μα τι λες τώρα? Ξέρεις τι είναι πιο ασφαλές? Γράψτε του ένα γράμμα και εγώ θα πάω στο ταχυδρομείο να του το στείλω. Μήπως να στείλουμε και ταχυδρομικό περιστέρι? Καλή ιδέα! Δυστυχώς δεν μου βρίσκεται εύκαιρο, αλλά θα περάσω από pet shop να ψάξω. Εσύ πρέπει να είσαι κανονικά σε pet shop. Μπούφε. Τι εννοείς? Γιατί δεν μπορείς να μου δώσεις το τηλέφωνό του? Εντάξει μωρέ. Θα στο δώσω. Ωραία. Περιμένω. Τι, τώρα το θες? Ναι. Α, είσαι πολύ ανυπόμονη. Η υπομονή είναι αρετή. Θα σε βοηθήσω να την εξασκήσεις. Όχι, ευχαριστώ. Το νούμερο του Ιάσονα παρακαλώ. Βρε Μάγδα μου, τώρα είναι ώρα κοινής ησυχίας. Δεν είναι σωστό να παίρνεις τηλέφωνα. Ξέρεις τι άλλο θα διατάραζε την ώρα κοινής ησυχίας? Να σε πλακώσω στο ξύλο και εσύ να ουρλιάζεις σαν κοριτσάκι. Όπα! Πολύ επιθετική έγινες. Για να ηρεμήσουμε λίγο. Ήρεμη με, Βαγγέλη μου, δώσε μου το νούμερο, αλλιώς θα σε σκοτώσω. Καλά, καλά. Λοιπόν... Άντε! Έχω πολλές επαφές. Α, να! Ιάσονας! Εδώ είναι. Α, όχι. Αυτός πρέπει να είναι ο Ιάσονας του συμφοιτητής μου. Μα να μην βάζω ποτέ επίθετα. Έχω 40 Μαρίες. Βαγγέλη, η υπομονή μου εξαντλείται. Έλα, νάτος! Τον βρήκα. Τον έχω καταχωρήσει ως μπρο. Ή μήπως αυτός είναι ο κολλητός μου? Βαγγέλη! Νάτος! Big Brother. Α, όχι. Αυτό είναι το νούμερο για το reality, για να ψηφίζεις παίχτες προς αποχώρηση. Έλα, εδώ τον έχω. Ιάσονας και Λέσης. Επιτέλους. Λέγε. 6-9. Ναι, αυτό το ήξερα. Παρακάτω. Βρε, μήπως έχω αστιγματισμό? Σαν λίγο θολά να μου φαίνονται τα νούμερα. Φέρε σε μένα να δω. Όχι, εντάξει, βλέπω. 6-9. Το είπαμε αυτό. 6-9, 7, 4, 8, 3, 7, 5, 3, 2, 2. Αυτά είναι 11 νούμερα. Είπες ένα παραπάνω. Α, ναι. Δεν θα το είδα καλά. Δεν πειράζει, ξαναπες το. Ναι. Πού να θυμάμαι τι νούμερα είπα. Τι? Εσύ τι έχεις γράψει? 697 4837 5322. Δεν είναι 2-2 στο τέλος, είναι 1-2. Δηλαδή 3-2. Τι? Φέρε μου να το δω. Όχι! Ναι, αυτό είναι, όπως το είπες. Ωραία, ευχαριστώ. Άντε, κοιμήσου τώρα και από αύριο τον παίρνεις τηλέφωνο. Τι λες καλέ, τώρα θα τον πάρω. Άμα δεν απαντάει, κλείστο, θα έχει δουλειά. Παρακαλώ. Γεια σας, θα μπορούσα να μιλήσω με τον Ιάσονα παρακαλώ? Λάθος έχετε πάρει. Εγώ προφανώς δεν είμαι ο Ιάσονας, ούτε ξέρω κανέναν Ιάσονα και είναι ώρα αυτή που παίρνετε. Έχετε δίκιο. Συγγνώμη. Κάποιο λάθος θα έγινε. Θα ξαναδώ τις επαφές μου. Αχ, κρίμα. Έμεινα από μπαταρία το κινητό μου. Πρέπει να το φορτίσω. Δεν μου τα λες καλά, Βαγγέλη. Δεν μου τα λες καθόλου καλά. Γραφείο Λευκής. Μέρα. Μα κυρία Παπαϊωάννου, είναι σωστό να μπαίνουμε ανάμεσα σε ένα ερωτευμένο ζευγάρι? Γιατί να χαλάσουμε τη σχέση του κυρίου Ασημάκη και της Δεσποινίδας Βελέτη? Δες τη μεγαλύτερη εικόνα, Πετράκο. Αν η Άννα πληγωθεί από το χωρισμό, θα γράψει κι άλλα συναισθηματικά μυθιστορήματα. Και έτσι θα βοηθήσει περισσότερο κόσμο να ερωτευτεί. Αν τους χωρίσουμε, στην ουσία κάνουμε μια χάρη στην ανθρωπότητα. Δεν το είχα σκεφτεί έτσι. Λογικό, αφού δεν μπορείς να σκεφτείς καθόλου. Στην ουσία, διαλύοντας μια σχέση, βοηθάμε να δημιουργηθούν εκατοντάδες άλλες. Άσε που κάνουμε χάρη και στους ίδιους. Βοηθάμε τη Βελέτη να συνεχίσει να ζει το όνειρό της και να είναι διάσημη συγγραφέας και βοηθάμε τον Ασημάκη να διατηρήσει την κοινική περσόνα που πουλάει τόσο στα άρθρα του και του έχει εξασφαλίσει τόση επαγγελματική επιτυχία. Μα πόσο δίκιο έχετε, κυρία Παπαϊωάννου? Θα πουλούσαν τα άρθρα του Ασημάκη αν έγραφε γλυκανάλα τα λογάκια επηρεασμένος από τον έρωτά του? Όχι. Είναι καλύτερα να ζει πλούσιος και πετυχημένος παρά σε σχέση και άφραγκος. Μιλάτε από προσωπική εμπειρία? Αυτό δεν είναι δουλειά σου, ηλίθιε. Συγγνώμη, κυρία Παπαϊωάννου. Και
πώς θα τους χωρίσουμε? Η πιο εύκολη λύση θα ήταν να σαγηνέψω τον Ασημάκη και να της τον κλέψω. Θα ήταν αδύνατο να αντισταθεί στα θέλγητρά μου. Ακούγεται πολύ σατανικό. Ακριβώς. Αλλά καλύτερα να βρούμε μια άλλη λύση. Όχι ότι δεν θα μπορούσα να το κάνω πολύ εύκολα, αλλά καταλαβαίνεις. Θέλω να διατηρήσω μια καλή σχέση με την Άννα. Είμαι σίγουρος πως ήδη σας έχει σε μεγάλη εκτίμηση. Λοιπόν, ήδη έχουν χωρίσει μια φορά. Αρκεί να τους ξαναθυμίσουμε το παρελθόν. Να φέρουμε ξανά στην επιφάνεια τους λόγους που τους απομάκρυναν. Μα δεν ξέρουμε γιατί χώρισαν. Θα μάθουμε από κάποιον που ξέρει. Δωμάτιο ακακίας. Μέρα. Θέλεις να πάω να σου φτιάξω ένα τσαγάκι? Όχι. Γιατί βρε Μάγδα μου γλυκιά, θα σου κάνει καλό. Άλλαξα γνώμη. Το θέλω το τσαγάκι. Αμέσως. Αν δεν μου λες εσύ το κινητό του Ιάσονα, θα το βρω μόνη μου. Σαλόνι Λεωνίδα. Μέρα. Βαρέθηκα να διαβάζω ιστορία. Κοιτάξτε τι βρήκα. Σπλάς! Το περιοδικό που γράφει ο Μίλτος. Θα το διαβάσω. Όχι! Γιατί μου το παίρνεις? Διάβασε κάτι άλλο. Να μην διαβάσω το άρθρο του φίλου μου. Πάντα μου άρεσαν αυτά που έγραφε. Εντάξει, πολύ καλά. Ορίστε, το άρθρο του Μίλτου. Γιατί το έκοψες? Τι να τα κάνεις στα υπόλοιπα άρθρα, αγάπη μου? Είπαμε, περνάς μια ευαίσθητη φάση. Δεν πρέπει να γεμίζεις το μυαλό σου με πολλά πράγματα. Θέλω κάτι να διαβάσω να περάσει η ώρα, μωρέ. Έξω δεν μ' αφήνεις να βγω. Το κινητό μου δεν έχω, δουλειά δεν έχω, τι θες να κάνω? Φυσικά, απόλυτα κατανοητό. Κάτι να διαβάσεις. Να, διάβασε αυτό. Μα δεν θέλω. Πολύ ενδιαφέρον βιβλίο. Ο Μπότσαρης στα τέλη του φθινοπόρου του 1822 επικοινώνησε με τον Τούρκο Πασά Ομέρ Βριώνη. Το ήξερες αυτό? Όχι. Όχι! Όχι! Και με τόσα κενά στην ιστορία θες να μου διαβάσεις και σπλάς? Κάτσε διάβασε για τον Μπότσαρη. Σωστά. Κάτσε διάβασε αντί να χαζεύεις. Μετά θα σε εξετάσω. Δωμάτιο ακακίας. Μέρα. Έρχεται! Ειδική παραγγελία για την καλύτερη μας πελάτησα. Τι στο... Μάγδα, τι κάνεις? Από εκεί δεν μπορείς να με σταματήσεις, ούτε να πάρεις τηλέφωνο κανέναν. Πώς σου φαίνεται αυτό? Μάγδα, άνοιξε την πόρτα αμέσως! Τώρα! Πολύ ανυπόμονο σε βρίσκω. Η υπομονή είναι αρετή. Θα σε βοηθήσω να την εξασκήσεις. Θα σπάσω την πόρτα! Και είμαστε και σε ξένο σπίτι. Αμάν. Έτσι είναι, Βαγγέλη. Κάρμα. Καλά να πάθεις. Γι' αυτό δεν ξανακλειδώνω κανέναν πουθενά. Αν σπάσω την πόρτα της αχώνευτης θα γίνει έξαλλη. Αλλά αν δεν τη σπάσω θα με κορδεύει ότι δεν είμαι αρκετά δυνατός. Μα τι κάθομαι και σκέφτομαι. Τώρα προέχει ασφαλεία της Μάγδας. Μάγδα! Κατάστημα ηλεκτρονικών ειδών. Μέρα. Καλημέρα σας, πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Γεια σας, έχω ξεχάσει το PIN για να ξεκλειδώσω το κινητό μου. Μπορούμε να κάνουμε κάτι? Βλέπω ότι έχετε το πιο πρόσφατο μοντέλο. Βέβαια, πρόσφατο μοντέλο. Λες και είμαστε 4 χρόνια πριν, ας γελάσω. Φυσικά και το κινητό μου είναι πρόσφατο. Θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά όταν το αγόρασα. Έκανε τόσο καύσωνα εκείνη την ημέρα. Μα το μοντέλο βγήκε τα Χριστούγεννα. Ναι, αλλά με τα καλοριφέρ και τις όμπες είναι να μη σκάς. Μπουφάν, 5 στρώσεις ρούχα, σκουφιά, κασκόλ. Πολύ ζέστη. Και αφήστε το άλλο. Λιώνουν οι πάγοι. Παγκόσμια κλιματική αλλαγή. Ακόμη συμβαίνει αυτό, σωστά? Ή μήπως έχουν βρει λύση? Τίποτα. Συγγνώμη, είμαι λίγο άρρωστη. Κορονοϊός! Τι? Τέλος πάντων, δεν μπορώ να ανοίξω το κινητό μου. Έχουμε 2 επιλογές. Η πιο απλή είναι να συνδεθείτε με το email σας και να σας στείλουμε εκεί καινούργιο κωδικό. Τέλεια, μπορείτε να με βοηθήσετε? Βεβαίως. Ελάτε εδώ στο κομπιούτερ να συνδεθείτε.
Το email σας είναι το Jedi _night_Magda_Pαπaki. Ναι, αυτό είναι. Ωραία, πληκτρολογήστε τον κωδικό σας παρακαλώ. Εδώ λέει ότι αυτός ο κωδικός είναι παλιός. Μάλιστα. Αν κάποιος δεν θυμάται το κωδικό του email του, τι μπορεί να γίνει? Συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις στέλνουμε μήνυμα στο κινητό, αλλά στην περίπτωσή σας είναι κλειδωμένο. Κατάλαβα. Για να ανοίξω το κινητό χρειάζομαι το email. Για να ανοίξω το email χρειάζομαι το κινητό. Καμία επίκη για τους ξεχασιάριδες ανθρώπους δηλαδή. Είναι για λόγους ασφαλείας. Είπατε ότι έχουμε 2 επιλογές, σωστά? Ναι, σωστά. Η δεύτερη είναι να κάνουμε ένα reset. Τέλεια. Ας κάνουμε αυτό. Μόνο που έτσι θα χαθούν όλα τα δεδομένα σας, τα αρχεία σας, οι φωτογραφίες, οι επαφές σας. Τότε τι να το κάνω, κοπέλα μου, ποιο το νόημα? Λυπάμαι, αλλά δεν υπάρχει άλλη λύση. Δηλαδή όλα όσα βρίσκονται εδώ μέσα θα ξεχαστούν στο μαύρο λάκκο της λύθης? Όπως όλοι οι άνθρωποι μια μέρα θα ξεχαστούμε και θα σβηστούμε από το σύμπαν. Πάνω κάτω. Σαλόνι Λεωνίδα. Μέρα. Άφησα μήπως εδώ το κουτί με τα χαρτομάτιλά μου. Αχ. Λεωνίδα μου, δεν βάζεις καμιά μπλούζα? Γιατί? Σκανδαλίστηκες? Τι? Όχι βέβαια, επειδή είσαι άρρωστος. Είναι δυνατόν να κυκλοφορείς γυμνός? Θα κρυώσεις. Άντε μέσα γρήγορα. Καλά. Ότι δηλαδή δεν σου άρεσε αυτό που είδες? Στο δωμάτιό σου αμέσως, Δεσποινής. Απορώ πώς διανοήθηκες τέτοια πράγματα. 1 λεπτό να τελειώσω την πίστα. Είπα αμέσως, γιατί θα βγάλω την πρίζα και θα στη δώσω να τη φας να πάθεις ηλεκτροπληξία. Πραγματικά θύμωσες. Καλύτερα να φεύγω. Δωμάτιο Ακακίας. Μέρα. Λίγη παραπάνω δύναμη ήθελε. Πας καλά, κορίτσι μου. Πού ήσουνα? Μια βόλτα πήγα, κακό είναι. Γιατί με κλείδωσες? Πώς κάνεις έτσι, μια πλάκα ήτανε. Ναι, γελάσαμε. Μην το ξανακάνεις αυτό. Εγώ έχω έρθει εδώ για να σε φροντίζω. Νομίζω πως με πιάνει πονοκέφαλος. Μη μου φωνάζεις, Βαγγέλη μου, είμαι άρρωστη, δεν κάνει να με αναστατώνεις. Καλά, συγγνώμη. Σε συγχωρώ. Απλώς ανησύχησα και ο Μέλτος θα γίνει έξαλλος μόλις το μάθει. Και τι τον νοιάζει αυτόν? Επειδή ενδιαφέρεται για σένα. Είναι φίλος μας δηλαδή. Γι' αυτό. Δεν θα γίνει έξαλλος αν δεν το μάθει, έτσι. Δεν με αφήνεις τώρα να ξεκουραστώ. Θέλω ησυχία. Ναι, βέβαια. Τι σακούλα είναι αυτή που κρατάς? Τίποτα. Πού τη στάζω. Γεια σου. Δωμάτιο Στέλλας. Μέρα. Ευτυχώς που ο Λεωνίδας δεν αλλάζει ποτέ κωδικό στο κινητό του. Καιρός να ανανεώσω το σκόρ μου στο φιδάκι. Τι πράγμα? Η λειτουργία της εφαρμογής διακόπηκε. Δεν πειράζει. Μπορώ να κάνω τόσα άλλα πράγματα. Θα βγάλω μια selfie όπως οι συμμαθήτριές μου. Για να τη δω. Καλά. Όλες οι φωτογραφίες στο κινητό του δικές μου είναι. Δωμάτιο Ακακίας. Μέρα. Και λέσεις Ιάσονας. Ένας και μοναδικός. Ναι. Γεια σας. Μπορώ να μιλήσω με τον Ιάσονα Κελέση? Μάλιστα, ο ίδιος. Με συγχωρείτε, μάλλον έκανα λάθος. Βάση καλέ, αφού σου λέω, εγώ είμαι ο Ιάσονας Κελέσης. Βλέπετε, εγώ ψάχνω έναν άλλον Ιάσονα Κελέση. Εγώ δεν σου κάνω δηλαδή. Τι περιφρόνηση είναι αυτή? Κανένα σεβασμός προς αυτή την ηλικία πια. Όλοι μας αγνοούν, μας κοροϊδεύουν, δεν σηκώνται στα λεωφορεία. Ναι, έχετε δίκιο. Αλλά εγώ δεν ψάχνω κάποιον Ιάσονα Κελέση γενικά, αλλά έναν συγκεκριμένο Ιάσονα Κελέση, ο οποίος δεν είστε εσείς. Και εσύ πού το ξέρεις, αφού δεν μπορείς να με δεις? Ο Ιάσονας ο δικός μου είναι πιο νέος. Γιατί, εγώ τι είμαι, ζέρος? Όχι.
Προς Θεού. Καλά, δεν πατήσαμε τα 90 και αμέσως να μας πείτε γέλους. Αλλά να ζείτε με τις συντάξεις μας μια χαρά, ξέρετε. Από πού είπαμε ότι παίρνεις εσύ? Τηλεφωνήτρια είσαι. Έχεις προσφορά για ηλεκτρικό ρεύμα? Όχι. Προσφορά φυσικού αερίου? Δεν ενδιαφέρομαι, κορίτσι μου. Τα καυτά κορμιά όπως το δικό μου δεν έχουν ανάγκη. Α, ναι. Ψάχνεις έναν Ιάσονα και λες, αλλά όχι εμένα. Σωστά. Και τι είναι αυτός ο Ιάσονας? Καταζητούμενος μήπως? Καμία σχέση. Α, κατάλαβα. Θα εννοείς τον εγγονό μου. Κι αυτός Ιάσονας Κελέσης λέγεται. Πήρε το τιμημένο όνομά μου. Εδώ είναι. 1 λεπτό να στον δώσω. Μα ο Ιάσονας που ψάχνω εγώ δεν έχει παππούδες. Έχουνε πεθάνει και οι 2. Άντε καλέ κοπέλα μου που με ψόφισες. Εγώ όλους θα σας θάψω. Πάρε τώρα τον εγγονό μου. Παρακαλώ. Να είσαι καλό παιδί, να τρως όλο το φαγητό σου και να ακούς τους γονείς σου. Δωμάτιο Λεωνίδα. Βράδυ. Για λέγε, όλα καλά? Εδώ με τα κορίτσια μου. Παράδεισος. Κι ας είμαι άρρωστος. Μπράβο. Να το θυμάσαι αυτό που λες τώρα. Με σένα τι γίνεται ρε? 4 χρόνια έχουμε να τα πούμε. Εσύ το λες για πλάκα, αλλά... Δεν σε ακούω. Τίποτα. Πες μου τα νέα από τη ζωή σου. Τι νέα μωρέ, σιγά. Πώς? Όλο και κάτι θα έχει αλλάξει. Με εκείνη τη φαρμακοποιό, τη λαμπρινή, τι έγινε τελικά? Πού τη θυμήθηκες αυτήν? Θυμάμαι ότι σου άρεσε. Βγήκαμε μερικά παραπάνω ραντεβού, αλλά δεν προχώρησε. Ήταν ερωτευμένη με άλλον. Και τώρα? Παίζει κάτι? Το μάτι μου το δεξί. Δεν μπορεί να μην υπάρχει μία κοπέλα να σ' αρέσει. Υπάρχει κάποια, αλλά... Τίποτα, άστο. Πες ρε! Μία από τη δουλειά. Είμαι πολύ ερωτευμένος μαζί της. Δεν έχω νιώσει ποτέ ξανά έτσι. Αλλά δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Γιατί? Μια χαρά παιδί είσαι. Έχει τις σκοτούρες της μωρέ. Μόνο εγώ της έλειπα. Να σου πω. Ωραία. Κούκλα. Είναι τόσο αστεία, τόσο έξυπνη, τόσο όμορφη. Και θα την αφήσεις? Δεν ξέρω. Η αλήθεια είναι πως κάτι έχει συμβεί μεταξύ μας. Μη φανταστείς, ένα φιλί μόνο. Τέλεια. Και? Είπε να κάνουμε σαν να μην συνέβη ποτέ. Αχ, πάλεψέ το βρε Μίλτο. Αξίζει να τα δώσεις όλα για την αγάπη. Άντε, σας εύχομαι να γίνετε τόσο ευτυχισμένοι όσο εγώ και η Άννα. Ευχή είναι αυτού η κατάρα. Τι εννοείς? Τίποτα, θα δω τι θα κάνω. Η άλλη άρρωστη που είχε σπίτι σου τι κάνει? Αυτή η σπαστικιά, η ηλίθια με το περίεργο το υφάκι και... Για 1 λεπτό. Αυτή είναι η κοπέλα από τη δουλειά. Σωστά? Ναι, αυτή, η Μάγδα. Ωραίο κορίτσι. Πολύ καλή περίπτωση. Αλλά κάτι είχε αναφέρει για έναν αραβωνιαστικό. Μίλτο, ο κώδικας της τιμής των ανδρών λέει... Δεν είναι πια μαζί. Α, εντάξει. Τότε πεδίο ελεύθερο. Όχι ακριβώς. Δεν τον έχει ξεπεράσει. Σιγά. Ανάλαβε δράση και να δεις που σε λίγο ούτε το όνομά του θα θυμάται. Είναι και στο σπίτι σου τώρα. Ευκαιρία. Παίξε μπαλίτσα κι εγώ θα είμαι ο καλύτερος αβανταδόρος. Μου φαίνεται τόσο παράξενο που ακούω τέτοια πράγματα από εσένα. Πάντως, τραγικό ρε παιδάκι μου να έχεις χωρίσει με κάποιον και να μην το θυμάσαι και να νομίζεις ότι ακόμη είστε μαζί. Την καημένη την κοπέλα. Ας μην το σχολιάσω αυτό. Λεωνίδα! 1 λεπτό. Μίλτο, σε κλείνω. Τα λέμε. Περαστικά. Τι είναι, Στέλλα? Να βγάλουμε μερικές φωτογραφίες. Πώς σου ήρθε αυτό τώρα? Δεν έχουμε πολλές μαζί. Τώρα? Δεν γίνεται. Είμαι με τις πιτζάμες, είμαι άρρωστος, είμαι χάλια, δεν έχω χτενιστεί κιόλας. Δεν πειράζει, είσαι πολύ όμορφος. Θέλω να κρατήσω αυτές τις μικρές στιγμές. Περνάμε πολύ ωραία αυτές τις μέρες και θέλω να το θυμάμαι για πάντα. Δεν ζούμε και τίποτα ιδιαίτερο, Στέλλα μου. Σπίτι είμαστε. Ναι, αλλά μου αρέσει έτσι όπως είμαστε τώρα που είσαι άρρωστος. Όχι ότι μου αρέσει που είσαι άρρωστος, αλλά μου αρέσει που είμαστε και οι 3 μαζί στο σπίτι. Και εμένα μ' αρέσει.
Χαίρομαι που είσαι ευτυχισμένη. Και θα κάνω τα πάντα για να συνεχίσεις να είσαι. Χαμογέλα τώρα. Πρώην γαλακτοβιομηχανία Σιμάκης. Μέρα. Κυρία Παπαϊωάννου, είναι τιμή μου να υποδέχομαι στο γραφείο μου την διευθύντρια του πιο διακεκριμένου εκδοτικού οίκου της χώρας. Να σας προσφέρουμε λίγο γιορτάκι, κεφίρ, γαλατάκι. Όχι, σας ευχαριστώ πολύ. Όπως σας είπα από το τηλέφωνο, ο οίκος μας ετοιμάζει ένα αφιέρωμα στον κύριο Ασημάκη. Φυσικά του πήραμε συνέντευξη, αλλά θα ήθελα να μάθω γι' αυτόν και μέσω κάποιου τρίτου. Και μου είπε ο Λεωνίδας, βρε λευκή μου, δεν πας να ρωτήσεις τον παλιό φιλό μου τον Γεωργακόπουλο, που είναι τώρα ο διευθυντής του εργοστασίου? Και πολύ καλά κάνετε. Με τα χαρά θα βοηθήσω ένα τόσο ευγενή σκοπό. Εξάλλου, εγώ τον Λεωνίδα τον ξέρω από πολύ μικρό. Ήμουνα σύμβολος του πατέρα του πριν γίνω δικός του. Α, μάλιστα. Για πείτε μου. Ο Λεωνίδας μεγάλωσε σε μια μικρομεσαία οικογένεια. Όταν βέβαια ο πατέρας του, Ισίδωρος Ασημάκης, γνώρισε τεράστια επιχειρηματική επιτυχία και άνοιξε το εργοστάσιο, η ζωή του άλλαξε δραματικά. Μετακομίσανε στην Πεντέλη, πήγε στο ιδιωτικό σχολείο Άγιος... Κοιτάξτε, δεν μας αφορούν και τόσο τα παιδικά του χρόνια. Ας πάμε λίγο παρακάτω. Να σας πω για τις σπουδές του στο Λονδίνο? Ούτε αυτό με ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Παρακάτω? Όταν γύρισε από το Λονδίνο έμεινε μόνος του στο πατρικό του σπίτι στην Καλιθέα και όχι στη βίλα που είχε αγοράσει ο Ισίδωρος. Θεωρώ πως εκεί μένει ακόμη. Και εκεί πήγε και η αδερφή του από τότε που ανέλαβε την κυδαιμονία της. Ο Λεωνίδας προτιμάει μια πιο απλή και πρακτική ζωή. Και φυσικά ήθελε να μένει πιο κοντά στην κοπέλα του. Α, η κοπέλα του! Ναι, πείτε μου για αυτήν παρακαλώ. Λίγες φορές την είχα δει. Δεν περνούσε συχνά από εδώ. Να δεις πως την έλεγαν... Μήπως... Άννα? Μπορεί... η μνήμη μου μια πατάει. Άννα την έλεγαν. Και? Ο Λεωνίδας δεν μιλούσε πολύ για αυτήν. Είναι πολύ κλειστό άτομο. Κρατάει τα προσωπικά του για τον εαυτό του. Σπάνια τον άκουγα να συζητάει για κάτι που να μην είχε να κάνει με τη δουλειά. Ήταν πολύ εργασιομενής. Καθόταν ώρες ολόκληρες στο γραφείο, εδώ που βρισκόμαστε κι εμείς καλή ώρα. Σάββατα βράδυ, Κυριακές, αργίες... Γι' αυτό φαντάζομαι θα εκνεύριζε την κοπέλα του. Ίσως ένιωθε παραμελημένη. Μπορεί. Ξέρετε, μετά το θάνατο του Ισίδωρου, ο Λεωνίδας πήρε ένα τεράστιο βάρος και... Γιατί? Εμένα αδύνατος μου φαίνεται. Όχι. Εννοώ την ευθύνη του εργοστασίου και την κυδαιμονία της αδερφής του. Μεταφορικό βάρος. Ναι, είμαι σίγουρη. Συνεχίστε όμως αυτό που μου λέγατε για την κοπέλα. Ο Ισίδωρος δεν την ενέκρινε καθόλου. Δεν νομίζω να είχε κάτι προσωπικό μαζί της, αλλά πάντα έλεγε «Ο Λεωνίδας μου μπορεί πολύ καλύτερα». Η κοπέλα, αν θυμάμαι καλά, ήταν από την επαρχία. Τίποτα το ιδιαίτερο. Και ο Ισίδωρος ήθελε για νύφη μια κοπέλα από ανώτερη κοινωνική τάξη, κάποια του δικού του κύκλου. Καμιά κόρη εφοπλιστή ή βιομηχάνου, καταλαβαίνετε. Βέβαια. Και υποθέτω πως η Άννα θα αισθανόταν υποτιμημένη. Και ίσως ένιωθε και ενοχές που δημιούργησε χάσμα μεταξύ πατέρα και γιου. Γνωρίζουμε πως κατέληξε αυτή η σχέση. Σαν πως έλεγε και τίποτα ο Λεωνίδας, αλλά το τελευταίο διάστημα που ήταν εδώ στο εργοστάσιο ήταν σε πολύ άσχημη κατάσταση. Δηλαδή μάλλον τότε χώρισαν. Και για πείτε μου, αν γνωρίζετε. Ο Λεωνίδας γιατί πούλησε το εργοστάσιο? Μήπως η κοπέλα τον έβαλε? Μπα, δεν νομίζω. Πιστεύω πως κατά βάθος ποτέ δεν του άρεσε του Λεωνίδα αυτή η δουλειά, παρόλο που ήταν τόσο καλός και επιμελής αυτήν. Κάτι μέσα του ξύπνησε και συνειδητοποίησε πως δεν ήθελε πια αυτή τη ζωή για τον εαυτό του. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ, κύρια Παπαϊωάννου. Καλή επιτυχία με το αφιέρωμα. Το ποιο? Το αφιέρωμα που θα κάνετε στο Λεωνίδα. Α, ναι, βέβαια. Να είστε καλά. Δωμάτιο Λεωνίδα. Βράδυ. Μακάρι να αναρρώσω γρήγορα. Το ξέρω ότι δεν αισθάνεσαι καλά, αλλά θα περάσει. Δεν το λέω μόνο γι' αυτό. Ανυπομονώ όσο τίποτα να επανέλθει η μνήμη μου και να θυμηθώ όλες τις υπέροχες στιγμές που περάσαμε μαζί 4 χρόνια.
Δεν μπορώ να φανταστώ πόσες όμορφες αναμνήσεις θα έχουμε χτίσει. Ναι, βέβαια. Πολλές αναμνήσεις. Τέλος πάντων, καληνύχτα τώρα. Κάτσε. Εν τέλει, πήγαμε εκείνο το ταξίδι στην Αίγυπτο που όλο λέγαμε. Όχι. Είμαστε τραγικοί. Θα πήγαμε σε άλλα μέρη όμως, Ναι, κοίτα, ξέρεις πώς τα φέρνει η ζωή. Με τόσες έγνοιες και δουλειές, που χρόνος για ταξίδια και εκδρομές. Καλά. Αλλά θα πηγαίναμε βόλτες, ραντεβουδάκια. Μου δείχνεις μερικές φωτογραφίες. Μα... Τέτοια ώρα, βρε Λεωνίδα μου. Κοιμήσου και αύριο το πρωί βλέπουμε. Έλα, σε παρακαλώ. Δεν ιστάζω. Ναι, αλλά δεν έχω μαζί μου φωτογραφίες. Είναι στο κομπιούτερ στο σπίτι μου. Αχ, κρίμα. Δεν έχεις καμία στο κινητό σου. Ούτε μία. Σε παρακαλώ. Θα με έκανε πολύ, πολύ χαρούμενο. Να κοιτάξω. Κάτσε ένα λεπτό να το φέρω. Μπάνιο στο σπίτι του Λεωνίδα. Βράδυ. Άννα, είσαι καλά? Αχ, τι κάνεις τέτοια ώρα ξύπνια? Πήγαινε πέσε. Σηκώθηκα για τουαλέτα. Ναι, έλα μπες. Τι έχεις? Μαλώσατε με τη Λεωνίδα? Όχι, είναι πολύ καλός. Απλά με ρωτάει πώς περάσαμε τα 4 χρόνια που δεν θυμάται και δεν ξέρω τι να του πω. Νομίζει ότι τόσο καιρό ζούσαμε τον έρωτά μας και θέλει να δει και φωτογραφίες. Όμως, μέσα σε αυτά τα χρόνια που δεν θυμάται, ήσασταν 1 χρόνο μαζί. Πες του πράγματα από τότε. Έχεις δίκιο, αλλά δεν ήταν και ο καλύτερος χρόνος. Να σου πω, ξέρεις αν ο Λεωνίδας έχει κρατήσει φωτογραφίες μας? Καμιά κορνίζα, κάτι να του δείξω? Όχι, φοβάμαι πως τις πέταξε όλες. Θυμάμαι που τις είχε βγάλει από τις κορνίζες, ζωγράφισε κερατάκια και μουστάκια στο πρόσωπό σου και μετά τις ξεφορτώθηκε όλες. Μα καλά, ούτε μία δεν κράτησε. 5 χρόνια μαζί ήμασταν. Δεν τον ένοιαζε, τόσο εύκολα τα πέταξε όλα. Το γουρούνι. Εγώ φταίω που έχω κρατήσει όλες τις φωτογραφίες και τις κοιτάζω και κλαίω. Ωραία, δείξ' του τις δικές σου. Συγγνώμη τώρα, πρέπει να πάω, αλλιώς θα σπάσει η ουροδόχος κίστη μου. Δωμάτιο Λεωνίδα. Βράδυ. Ευτυχώς έχω μερικές φωτογραφίες στο κινητό μου. Να, εδώ είμαστε στη Σύρο. Μας είχαν φιλοξενήσει οι γονείς του Μίλτου. Είχαμε πάει με αυτόν, με τη Στέλλα και είχε έρθει και η Ακακία για λίγες μέρες. Είχαμε περάσει ωραία. Πηγαίναμε κάθε μέρα για μπάνιο, τρώγαμε στην παραλία. Εδώ είσαι κούκλα. Και εσύ δεν πας πίσω? Μα να μην βρίσκω το κινητό μου. Θα έχουμε και εκεί άλλες τόσες φωτογραφίες. Και εδώ είμαστε στον γάμο 2 στελεχών σου από το εργοστάσιο. Να σου πω, αυτή μπορείς να μου τη στείλεις. Είναι ό,τι πρέπει για τα πετσαρία στην αρχική οθόνη. Και οι 2 έχουμε βγει πολύ καλοί. Μόλις βρω το κινητό μου θα τη βάλω. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ είμαστε σε μια ωραία κρεπερί που βρήκαμε κοντά στο σχολείο της Στέλλας. Γυρίζαμε από τη γιορτή της. Πρέπει να ήταν της 25ης Μαρτίου. Η Στέλλα έκανε τη σουλιώτισσα. Ήταν η καλύτερη της τάξης, μιλούσε πιο δυνατά. Και όπως γυρίζαμε από τη γιορτή, είδαμε αυτή την κρεπερί. Καθίσαμε και φάγαμε και από τότε έγινε το καινούριο μας στέκι. Σαλόνι Μίλτου. Απόγευμα. Λοιπόν, ήταν απίστευτο! Μα τι ταινιάρα είδα μόλις τώρα! Το ξέρω! Πώς! Τη λατρεύω! Ειλικρινά, δεν ξέρω τι να πρωτοσχολιάσω. Εκεί που η πριγκίπισσα λέει είναι στο διάστημα και νομίζεις ότι θα πεθάνει, αλλά όχι! Χρησιμοποιεί τη δύναμη! Τη δύναμη, ρε φίλε! Ακριβώς! Και να σκεφτείς ότι σε κάποιους δεν άρεσε αυτή η σκηνή. Μα είναι τρελή. Ήταν αριστούργημα. Γιατί εκεί που ο Κάιλο Ρεν κάνει την ανατροπή, γυρίζει το φωτόσπαθο και σκοτώνει τον Σνόουκ. Μου σηκώθηκε η τρίχα.
Ο Κάιλο Ρεν είναι ο καλύτερος χαρακτήρας. Μακράν. Αυτός κουβαλάει όλη την τριλογία. Ανυπομονώ να δω τι θα γίνει με αυτόν. Η ιστορία του μέχρι τώρα έχει τόσο ενδιαφέρον. Άντε, τι κάθεσαι, βάλε το επόμενο. Κοίτα, Μάγδα, δεν νομίζω ότι θα σου αρέσει και τόσο πολύ. Μου είχες πει δηλαδή ότι δεν σου άρεσε και πιθανότατα ούτε τώρα θα σου αρέσει. Γιατί το λες αυτό? Από τη μία δεν θέλω να σου κάνω spoiler, αλλά από την άλλη δεν θέλω να απογοητευτείς. Όχι, πες μου, δεν πειράζει. Λοιπόν, σχετικά με τον Κάιλο Ρεν... Κατάλαβα. Δεν εξηλαιώνεται. Παραμένει κακός έτσι. Όχι ρε φίλε. Και ήθελα τόσο πολύ να τον δω στο light side. Όχι, δεν είναι αυτό. Όντως γίνεται καλό στο τέλος. Τότε εντάξει. Βάλε την ταινία. Το θέμα είναι τι γίνεται μετά. Δυστυχώς ο Κάιλο Ρεν πεθαίνει. Τι πράγμα? Ναι. Μα δεν μπορεί. Μου κάνεις πλάκα έτσι. Όχι, σοβαρά. Αν είναι δυνατόν. Δηλαδή 2 ταινίες περιμέναμε να δούμε τι θα γίνει. Και στο τέλος απλά τον ψοφάνε. Τι βλακεία. Όντως. Εγώ επένδυσα τόσα συναισθήματα σε αυτόν. Δεν γίνεται να πεθάνει. Τι απεσιόδοξο μήνυμα είναι αυτό. Γιατί? Είναι άδικο. Ήθελα απλώς να σε προειδοποιήσω. Άσε. Μην τη βάλεις την επόμενη ταινία. Τώρα στεναχωρήθηκα. Δεν θέλω να τη δω. Αχ, Μάγδα. Κούσε εκεί να πεθάνει ο Κάιλο Ρεν. Μέσα σε αυτά τα 4 χρόνια που δεν θυμάμαι έγιναν απέσια πράγματα. Και πού είσαι ακόμα? Δεν μπορούν να μου τον πάρουν. Είχε τόσο potential, τόσο μέλλον. Τον είχα φανταστεί να εκπαιδεύει την επόμενη γενιά Τζεντάι. Να κάνει παιδιά με τη Ρέι. Να ζουν ευτυχισμένοι σε μια βίλα στο Ναμπού. Και η καημένη η Ρέι. Αυτό είναι το τέλος της. Να χάνει τον αγαπημένο της. Σε καταλαβαίνω, αλλά στο κάτω-κάτω είναι απλώς μια ταινία. Μια ταινία που δεν υπάρχει για μένα. Δεν το δέχομαι αυτό. Τώρα θέλω να πάω να κλάψω. Καληνύχτα. Σαλόνι Λεωνίδα. Μέρα. Τι θες να μαγειρέψω? Μην κάνεις τίποτα. Θα παραγγείλουμε απ' έξω. Δεν θέλω να κουράζεσαι. Δεν κουράζομαι. Μωρό μου, το ξέρω ότι μαγειρεύεις τέλεια, αλλά... Ναι, εντάξει, θα ψάξω τους καταλόγους. Άννα. Πάω να ρωτήσω και τη Στέλλα τι θέλει. Άννα, σε παρακαλώ, κάτσε μια στιγμή. Μήπως έχω κάνει κάτι? Τι εννοείς? Γιατί είσαι τόσο απόμακρη? Σε πλήγωσα. Αν έχω κάνει κάτι, συγγνώμη. Δεν θυμάμαι τι έχει γίνει, αλλά... Όχι, δεν έγινε τίποτα. Είσαι σίγουρη? Ναι, απολύτως τίποτα. Πες μου την αλήθεια. Μπορείς να μου πεις τα πάντα. Το ξέρεις. Απλά έχουμε απομακρυνθεί λίγο. Δεν τα πάμε και πολύ καλά. Ό,τι και να έχει γίνει, μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Αυτό το λες τώρα, αν θυμηθείς τι έχω κάνει. Μωρό μου, άκουσέ με. Ό,τι και να έχει γίνει, ό,τι και να θυμηθώ, αυτό που νιώθω για σένα δεν θα αλλάξει ποτέ. Μ' ακούς? Σ' αγαπώ. Κι εγώ σ' αγαπώ. Αν το φεγγάρι πέσει και σπάσει
ωκεανός αναδιάσει, αν τα αστέρια πια δεν φωτίζουν και τα λουλούδια δεν μυρίζουν, δεν θα με νιάξει ποτέ. Μα δεν με νοιάζει, δεν με νοιάζει, αν δεν νυχτώνει, δεν χαράζει, εσένα θέλω.